να κάνουν έναν λόγο στο σύνδεσμο και η πρώτη μου απάντηση ήταν όχι, δεν θα καταφέρουμε σε αυτά τα πράγματα. Αλλά μετά σκεφτόμενος τον κόπο και την θυσιαστική αγάπη που κάποιοι αδελφοί αφιερώνουν στον χώρο αυτό, εννοώ δηλαδή τον κύριο Πολύδωρο, τον κύριο Θωμά, την κυρία Φωτεινή, τον κύριο Γιώργο τον Ρεπάκη και όλους τους υπόλοιπους που δεν τους γνωρίζω ονομαστικά, σκέφτηκα να κάνω την απόπειρα και το τόλμημα και να πω κάποια φτωχά και απλά πράγματα στην Ομίγερη. Επειδή είναι λίγο επίκαιρο το θέμα του πολέμου, σκέφτηκα να πω κάτι πάνω σε αυτό το θέμα. Πολλά ακούγονται το τελευταίο διάστημα και τους τελευταίους χρόνους για πολέμους που είναι σχετικά κοντά μας. Τον πόλεμο στην Ουκρανία, τον πόλεμο που ετοιμάζεται τώρα στην Αγία Γη και ενδεχομένως να υπάρχουν και άλλοι πόλεμοι σε όλα τα μήκη και πλάτη του κόσμου. Αλλά θα αναφερθώ κυρίως σε έναν άλλον πόλεμο, ο οποίος είναι πολύ πιο κοντινός από τους προαναφερθέντες πολέμους. Είναι ένας πόλεμος καθημερινός, προσωπικός και μεγάλης διαρκείας. Είναι ο αόρατος πόλεμος. Δηλαδή ο πόλεμος τον οποίο κάνει η ψυχή μας με σκοπό να φτάσει στην τελειότητα και με απότερο σκοπό να ενωθεί με τον πλάστη της, τον Θεό και Πατέρα μας. Πολύ θα έχετε υπόψη σας το εγχειρίδιο του Μεγάλου Αγίου της Εκκλησίας μας, του Αγίου Νικοδήμου του Αγιορείτου, με τον ομώνυμο τίτλο «Αόρατος πόλεμος». Στο εγχειρίδιο αυτό αναφέρεται διεξοδικά όλα τα στοιχεία που αφορούν τον πόλεμο αυτό. Δηλαδή το στάδιο του πολέμου, τους εχθρούς που αντιμετωπίζουμε στον πόλεμο αυτό, τις δυσκολίες που έχουμε, αλλά συγχρόνως και αναφέρεται και στους συμμάχους που διαθέτουμε, όπως επίσης και τα όπλα, τα οποία μας έχει παραχωρήσει ο αγαπητός Χριστός μας για να ολοκληρώσουμε τον πόλεμο αυτό. Για να οριοθετήσουμε τον πόλεμο αυτό, να αναφέρουμε ότι το στάδιο του πολέμου που σας αναφέραμε είναι ο έσω άνθρωπος, η ψυχή μας δηλαδή. Στον πόλεμο αυτό έχουμε 3 βασικούς εχθρούς, οι οποίοι σύμφωνα με την εμπειρία των πατέρων έχουν τοποθετηθεί στην εξής σειρά. Ο πρώτος και ο μεγαλύτερος εχθρός είναι ο εαυτός μας, η σάρκα μας. Δεύτερος εχθρός είναι ο κόσμος. Και τρίτος εχθρός, θα λέγαμε τρίτος και καταϊδρωμένος, είναι ο διάβολος. Θα μου επιτρέψετε να πω λίγα πράγματα για τον κάθε εχθρό που έχουμε. Ο πρώτος μου εχθρός είναι ο εαυτός μας και η σάρκα. Μιλάμε για έναν καθημερινό ανταγωνισμό
της ψυχής με τη σάρκα. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάτι από αυτό είναι καλύτερο και κάτι είναι χειρότερο. Όχι. Ο Θεός δεν έχει φτιάξει λειψά πράγματα. Η ψυχή είναι δημιούργημά Του, αλλά και η σάρκα είναι δημιούργημά Του. Και όπως ξέρουμε από την Παλιά Διαθήκη, όλα επιήθησαν από το χειρόν Του λίαν καλώς. Ο πόλεμος μεταξύ ψυχής και σάρκας αποβλέπει στο ποιος θα κυριαρχήσει πάνω σε ποιον. Δηλαδή η ψυχή πάνω στη σάρκα ή η σάρκα πάνω στην ψυχή. Οι πατέρες παρουσιάζουν την εικόνα του αλόγου και του αναβάτου. Δηλαδή ο αναβάτης πάνω στο άλογο έχει τα χαλινάρια για να κατευθύνει αυτός όπου νομίζει και όπου ξέρει το άλογο. Αυτό για την δικιά του ασφάλεια. Δεν υπάρχει περίπτωση δηλαδή να αφήσει το άλογο ελεύθερο, χωρίς χαλινάρια, να πάει όπου επιθυμεί αυτό. Γιατί αυτό μπορεί να οδηγήσει σε καταστροφικά αποτελέσματα. Στον θάνατο, για παράδειγμα, ή στην πτώση του αναβάτου. Αυτό ακριβώς που εγγράψαμε τώρα, αυτή η κοινή εικόνα που αναφέραμε τώρα, επαναλαμβάνεται σε αυτή την σύγκρουση μεταξύ ψυχής και σάρκας και σώματος. Η ψυχή επιδιώκει και επιθυμεί τον ουρανό, το Θεό δηλαδή. Η σάρκα επιθυμεί και επιδιώκει το χώμα, από το οποίο και προέρχεται. Η μάχη γίνεται για να κατευθύνει η ψυχή τη σάρκα εκεί που πρέπει, εκεί που νομίζει και όχι το αντίστροφο. Είναι ένας πόλεμος καθημερινός που όλοι τον έχουμε βιώσει. Άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Για παράδειγμα, η ψυχή επιθυμεί την νηστεία και την εγκράτεια. Γιατί ξέρετε, η νηστεία δεν γίνεται για το σώμα, για την ψυχή γίνεται, για την υγεία της ψυχής. Το σώμα αντιδρά. Προφασίζεται διάφορους λόγους. Ασθένεια, κόπωση και επιδιώκει ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή το καλό και πλούσιο φαγητό. Η σάρκα η ψυχή επιθυμεί την επικοινωνία με τον πλάστη της, τον Θεό, την προσευχή. Η σάρκα αντίθετα, προφαζόμενη κόπωση, επιθυμεί την ξεκούραση. Και υπάρχει ένας συνεχής αγώνας για το ποιος θα επικρατήσει. Ο δεύτερος ο εχθρός που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι ο κόσμος. Με την έννοια κόσμο εννοούμε το στενότερο ή το ευρύτερο περιβάλλον. Την οικογένειά μας, τη γειτονιά μας, την πόλη μας, το κράτος μας. Όλοι λίγο πολύ πάσχουμε από την ανθρωπαρέσκεια, δηλαδή θέλουμε να αρέσουμε στους ανθρώπους. Θέλουμε να κάνουμε πολλές φορές αυτό που κάνουν οι πολλοί, άσχετα αν είναι σωστό ή λάθος. Αναπαυόμαστε και πολλές φορές επιζητούμε επένους και πιστοποιητικά που δεν έχουν κανένα απολύτως αντίκρισμα. Μας αρχίζει δηλαδή
η προσωρινή γνώμη ή ο προσωρινός καλός λόγος που θα μας πούνε, αγνοώντας επιδεκτικά ποιο είναι το θέλημα του Θεού. Μέσα στον κόσμο περικλείεται και το κοσμικό φρόνημα, το οποίο σαν σαράκι σιγά σιγά και πολλές φορές χωρίς να το πολύ καταλάβουμε μας ταλαιπωρεί. Ξέρετε, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι για να αναπαύσουν τον κόσμο ή όπως λένε για να μην σκανδαλίσουν τον κόσμο, δηλαδή γονείς, παιδιά, συγγενείς, γνωστούς, φίλους, κάνουν εκπτώσεις από της πίστεως και της πνευματικής τους ζωής. Κάποιοι άνθρωποι αποφεύγουν να εκκλησιαστούν συχνά ή αποφεύγουν να κοινωνήσουν συχνά για να μην σκανδαλίσουν τους ανθρώπους. Δεν πράττουν σωστά όμως. Γιατί αν εμείς κάνουμε αυτά που οφείλουμε να κάνουμε, δεν είμαστε υπεύθυνοι για τον σκανδαλισμό των άλλων. Δηλαδή ο καθένας, όπως διδάσκουν οι πατέρες, είναι υπεύθυνοι για τους λογισμούς του. Δεν φταίμε εμείς για τους λογισμούς που έχουν άλλοι εναντίον μας. Είμαστε υπεύθυνοι μόνο για τους δικούς μας λογισμούς. Πολύ περισσότερο, αν σκοπίμως και με στροβολία δεν προκαλούμε τον υποτιθόμενο σκανδαλισμό των συνανθρώπων μας. Ο τρίτος εχθρός που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι ο διάβολος και οι άγγελοι του. Ο διάβολος, όπως ξέρουμε όλοι, δεν είναι μια αόριστη έννοια, μια συμβολική έννοια του κακού. Είναι οντότητα, είναι πλάσμα του Θεού, το οποίο απλά λόγω της ιήσεώς του εξέπεσε εκ της θέσεώς του. Και ξέρετε, ο Θεός όταν κάτι δώσει, δεν το παίρνει πίσω. Δηλαδή, ό,τι χάρισμα δώσει, δεν το παίρνει πίσω, το αφήνει. Είναι αρχοντικός. Έχει μια αρχοντιά μέσα. Έτσι ακριβώς και οι δαίμονες, οι πρώην άγγελοι δηλαδή του Θεού, έχουν και τη μνήμη και τη γνώση του Θεού. Ξέρουν τι εστί Θεός. Και μάλιστα ξέρουν όσο και καλύτερα από εμάς τι εστί Θεός. Λέγει ο Απόστολος Ιάκωβος, ο αδελφόθεος, ότι οι Απόστολοι, ότι οι δαίμονες πιστεύουσι και φρύτουσι. Εμείς πιστεύουμε στο Θεό και χαιρόμαστε. Γεμίζει αγαλίαση η ψυχή μας και ενισχυόμαστε στον αγώνα μας. Ακριβώς το αντίθετο συμβαίνει με τους δαίμονες. Γιατί έχουν στερηθεί τη χάρη μόνο του Αγίου Πνεύματος. Όχι ότι την αφαίρεσε ο Χριστός, ο Θεός από πάνω τους, απλά οι ίδιοι την αρνήθηκαν, δεν την θεώρησαν απαραίτητη. Υπάρχει ένα απίθμενο μίσος των δαιμόνων κατά του Θεού. Γνωρίζοντας όμως την παντοδυναμία του Θεού, ξέρουν ότι δεν μπορούν να τα βάλουν μαζί του. Οπότε μέσα στη μοχθηρία τους και στην κακία τους, τι σκέφτηκαν? Αφού δεν μπορώ να τα βάλω με το Θεό, θα τα βάλω με το πλάσμα που αγαπά περισσότερο ο Θεός.
Ποιο πλάσμα αγαπά ο Θεός περισσότερο από όλα τα δημιουργήματά Του? Τον άνθρωπο. Και απόδειξη αγάπης Του είναι ο ιδιαίτερος τρόπος με τον οποίο πλάστηκε ο άνθρωπος, δηλαδή με προσωπική ενέργεια του Θεού, αλλά κυρίως είναι και ο τρόπος με τον οποίο αναπλάστηκε ο άνθρωπος. Με την ανθρώπιση του Θεού και κατόπιν με τη σταυρική του θυσία. Οπότε λοιπόν στρέφουν όλο το μένος τους, όλη την κακία τους, όλη την εφευρετικότητά τους σε δόλιες μεθόδους πολέμου, σε δολίους μεθόδους πολέμους, στους ανθρώπους, στον καθένα από εμάς. Ποια μέθοδο χρησιμοποιούν οι δαίμονες στον πόλεμο τους αυτό? Είναι οι λογισμοί. Οι λογισμοί κατά τους πατέρες είναι λόγια των δαιμόνων και πρόδρομοι των παθών. Δηλαδή αυτό είναι το διακόνημα των δαιμόνων. Σπέρνουν λογισμούς. Αυτό μόνο μπορούν να κάνουν. Αυτή την ευλογία έχουν από τον πλάστη μας και δημιουργό τους Θεό. Να σπέρνουν λογισμούς. Από εκεί και πέρα όλα τα υπόλοιπα τα κάνουμε εμείς. Δηλαδή εμείς παίρνουμε το σπόρο που ρίχνουν οι δαίμονες στο νου μας και λόγω της εμπάθειάς μας, λόγω της αφέλειάς μας, λόγω της ανοησίας μας, εμείς αυτόν τον σπόρο τον παίρνουμε, τον ποτίζουμε, τον καλλιεργούμε, τον λιπαίνουμε και σιγά σιγά από ένα απλό σπόρο θα φυτρώσει αύριο μεθαύριο ένα μεγάλο δέντρο ίσον πάθος. Αυτό είναι το διακόνημα των δαιμόνων. Και αυτό είναι το όπλο των δαιμόνων. Ο Θεός όμως που τα έχει ορίσει, τα έχει όλα μελετήσει με πάνσοφο τρόπο, δεν μας έχει αφήσει εκτεθειμένους στην κακία των δαιμόνων. Μας έχει βάλει δίπλα μας και αξιόπιστους συμμάχους για να μας βοηθούν στον πόλεμο αυτό. Μας έχει χαρίσει όπλα για να πολεμούμε τους εχθρούς μας. Και μας έχει δώσει και, θα λέγαμε, νοσοκομεία για να καταφεύγουμε σε αυτά κάθε φορά που μπορεί να πληγωθούμε ελαφρύτερα ή βαρύτερα στον πόλεμο αυτό. Ας αναφέρουμε λίγο τους συμμάχους που έχουμε στη διάθεσή μας. Σύμμαχοί μας είναι ο ίδιος ο Χριστός αυτοπροσώπος, είναι η Παναγία Μητέρα Του και Μητέρα μας, κατά χάρη, είναι ο Τίμιος και Ζωοποιός Σταυρός, που είναι θυγατευτήριο δαιμόνων, είναι όλοι οι άγγελοι και αρχάγγελοι και τα αγγελικά τάγματα που δορυφορούν γύρω από το θρόνο του Θεού και είναι τα τάγματα των Αγίων, των κάθε Αγίων, των Οσίων, των Μαρτύρων, των Ιεραρχών, των Αποστόλων. Έχουν όμως ένα μεγάλο παράπονο όλοι αυτοί οι σύμμαχοί μας. Έχουν ένα παράπονο από εμάς, από τον καθένα προσωπικά.
Ποιο είναι το παράπονο τους? Δεν τους χρησιμοποιούμε όσο θα έπρεπε. Αυτοί θέλουν και επιζητούν να τους ξεζουμίζουμε κατά κάποιον τρόπο, να τους εκμεταλλευόμαστε, να τους χρησιμοποιούμε. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Με το να τους επικαλούμαστε. Με το να προσευχόμαστε σε αυτούς. Με το να πηγαίνουμε και να προσκυνάμε τα λείψανά τους και τους ιερούς ναούς, οι οποίοι είναι αφιερωμένοι σε αυτούς. Πολλές φορές συμβαίνουν μέσα στη μάχη, μέσα σε αυτόν τον αόρατο πόλεμο, τραυματισμοί. Πτώσεις μας, πληγές μας, μικρές ή μεγάλες. Τότε ο Θεός έχει ετοιμάσει ένα μεγάλο νοσοκομείο ψυχών και σωμάτων, στο οποίο καταφεύγουμε με πίστη και εμπιστοσύνη και με τη βεβαιότητα ότι θα βοηθηθούμε. Θα συνέλθουμε, θα ανανύψουμε και θα επανέλθουμε πάλι με τη βοήθεια του Θεού στον αγώνα μας, στον πόλεμο αυτό εδώ πέρα. Το νοσοκομείο στο οποίο αναφέρομαι είναι η Εκκλησία Του, η Αγία Εκκλησία μας. Είναι η τροφός όλων μας, η οποία μαζί με τα Άγια Μυστήριά της, με τις Θείες Λειτουργίες της και με τους διακόνους αυτής, ιερείς και αρχιερείς, είναι ενταλμένοι από το Θεό σε αυτό ακριβώς το πράγμα. Να περιποιούνται τα τραύματά μας, να τα θεραπεύουν και αφού μας ενισχύσουν και σωματικά και ψυχικά, να μας ευλογήσουν για να συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Να αναφερθούμε τέλος και στα όπλα τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας. Τα όπλα για αυτόν τον αόρατο πόλεμο. Θα αναφέρω μερικά από τα όπλα που έχουμε στη διάθεσή μας. Είναι η μετάνοια. Η μετάνοια, η οποία είναι η πρώτη κουβέντα που βγήκε από το Άγιο Στόμα του Κυρίου μας. Αλλά ήταν και η πρώτη κουβέντα που είπε και ο Τίμιος Πρόδρομος. Γιατί ως προφήτης και πρόδρομος, προγνωρίζοντας τι θα πει ο Χριστός, προηγήθη αυτός πρώτα. Είναι μυστήριο η μετάνοια. Είναι ένας δρόμος με αρχή και χωρίς τέλος. Και καλούμαστε να μετανοούμε συνεχώς. Γιατί όπως έλεγε ο μακαριστός γέροντάς μας, από τη στιγμή που πάψουμε να μετανοούμε, θα αμαρτήσουμε. Όσο πιο μεγάλη είναι η μετάνοιά μας, τόσο πιο μεγάλη θα είναι και η δύναμή μας. Όσο πιο λειψή είναι η μετάνοιά μας, τόσο πιο μεγάλη θα είναι και η πτώση μας. Το άριστο, το τέλειο της μετάνοιας,
είναι το μίσος κατά της αμαρτίας. Υπόδειγμα αυτού του μίσους είναι η Αγία Μαρία η Μαγδαληνή. Αυτό το Άγιο πρόσωπο που διακόνησε στη ζωή του Κυρίου μας, αυτή η Αγία Μυροφόρος, η τόσο αδικημένη και τόσο συκοφαντημένη. Γνωρίζετε ότι η Αγία Μαρία Μαγδαληνή είχε 7 δαιμόνια. Είχε τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Είχε το πάθος, πολεμούνταν το πάθος της πορνείας, της γαστριμαργίας, της φιλαργυρίας, της οργής, της ακηρίας, της υπερηφανίας. Ήταν αγνή και καθαρή. Λογισμούς είχε. Δεν είχε πορνεύσει ποτέ. Είχε λογισμούς πορνείας. Όταν όμως ο Θεός τη θεράπευσε, βγάζοντας τα 7 δαιμόνια, είχε φτάσει σε τέτοιο σημείο που όταν άκουγε τη λέξη πορνεία, λιποθυμούσε. Έπεφτε κάτω ξερή. Δεν μπορούσε όχι να σκεφτεί την πράξη, όχι να ακούσει κάτι σχετικά με την πράξη αυτή, δεν μπορούσε καν να ακούσει τη λέξη πορνεία. Αυτό είναι το πρότυπο του μίσους της αμαρτίας. Όχι να θέλουμε να μην κάνουμε την αμαρτία, αλλά ούτε καν να θέλουμε να την ακούσουμε την αμαρτία, την κάθε αμαρτία. Ένα άλλο όπλο που έχουμε στη διάθεσή μας είναι η αυτομεμψία. Δηλαδή το να θεωρούμε ότι είμαστε κάτω από όλους τους ανθρώπους. Και όχι μόνο τους ανθρώπους, και κάτω από όλα τα ζώα. Ακόμα και κάτω από όλους τους δαίμονες. Είναι δηλαδή, θα λέγαμε, η εισαγωγή για την ταπείνωση. Ίσως είναι και αυτούς η ταπείνωση αυτό το πράγμα. Μου κάνει εντύπωση να ζητηγηθώ ένα περιστατικό από τη Σκήτη μας. Όταν είχα πάει στις αρχές σαν δόκιμος, είχα γνωρίσει ένα παιδάκι, ένα νεαρό που είχε έρθει στη Σκήτη, τον Βαγγελάκη, ο οποίος κάποιος μου είπε ότι την ευχή την έλεγε κάπως διαφορετικά. Δεν καταλάβαμε τι ακριβώς έλεγε, αλλά δεν την έλεγε, όπως συνηθίζουμε να τη λέμε, Κύριε Χριστέ ελέησον, έλεγε κάτι άλλο. Δεν μπορούσα να καταλάβω καλά. Μέχρι κάποια στιγμή το ρώτησα, Βαγγελάκη, τι ακριβώς λες στην ευχή? Μου λέει, λέω Πάτερ το εξής, Κύριε Ιησού Χριστέ, μη με ελεείς. Κύριε Ιησού Χριστέ, μη με ελεείς. Λέω, γιατί το λες αυτό? Δεν ξέρεις πώς πρέπει να λες την ευχή? Μου λέει, ναι, μου το είπε. Αλλά με τόσα που έχω κάνει, δεν αξίζω του ελέους του Θεού. Εγώ είμαι σίγουρος ότι ο Θεός όχι απλώς τον ελεεί, τον σκεπάζει με τα 2 του χεράκια. Ένα άλλο όπλο που έχουμε στη διάθεσή μας είναι η τήρηση του νοός. Δηλαδή, το να προσέχουμε κάθε φορά και να ελέγχουμε ποιος είναι ο λογισμός που μπαίνει μέσα μας, μέσα στην ψυχή μας. Λέει ο Άγιος Νικόδημος, πρέπει να κάνουμε κάτι αντίστοιχο που κάνει ο σκοπός στη σκοπιά του. Αλλά αντί να λέμε το άλτισι, να λέμε σιτήσι, ημέτερωση ή του αλωτρίου. Δηλαδή, εσύ τι λογισμός είσαι, από πού ξεφύτρωσες?
Είσαι δικός μας, του Θεού είσαι ή του διαβόλου? Και να ενεργούμε ένα λόγος. Άλλο όπλο που έχουμε στη διάθεσή μας είναι η φυλακή των αισθήσεων. Δηλαδή, το να προσέχουμε τι βλέπουμε, τι ακούμε, τι μυρίζουμε, τι λέμε και τι πιάνουμε. Αυτό πολλές φορές είναι σωτήριο. Ισχύει δηλαδή αυτό που λένε και οι γιατροί, ότι η καλύτερη θεραπεία είναι η πρόληψη. Πολλές φορές δηλαδή, προσέχοντας εξ αρχής την επίθεση που μας γίνεται, γλιτώνουμε τα χειρότερα. Το σημαντικότερο όμως όπλο που μας έχει χαρίσει ο Θεός μας είναι η προσευχή. Δηλαδή είναι η συνομιλία που κάνουμε με τον πλάστη μας. Η συνομιλία που κάνει η ψυχή με τον πλάστη, με τον δημιουργό της. Μέσα στην προσευχή εννοούμε και τις λογικές προσευχές, δηλαδή τις προσευχές που υπάρχουν στα λειτουργικά βιβλία της Εκκλησίας μας. Στην παρακλητική, στα μηνιαία, στα ορολόγια, στα προσευχητάρια, οι παρακλητικοί κανόνες. Αλλά κυρίως είναι η νοερά προσευχή. Όλοι λίγο πολύ έχουμε ακούσει τι είναι η νοερά προσευχή. Είναι δηλαδή η επίκληση του ονόματος του Κυρίου. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελεησόμεν. Σύντομη και περιεκτική. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο και χρησιμοποίησαν την προσευχή αυτή οι Άγιοι Πατέρες στον αγώνα τους. Γιατί διαπίστωσαν ότι είναι τόσο περιεκτική που τα λέει όλα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Η λέξη ελέησόν είναι λέξη περιεκτική. Περιέχει τα πάντα δηλαδή. Περιέχει την έννοια του βοήθησέ με, του σκέπασέ με, σώσον με, φώτισέ με, κατεύθυνέ με, λυπήσου με. Έλεγε ο γέροντάς μας ότι η λέξη ελέησόν, στη λέξη μάλλον ελέησόν, περικλείται το τρίπτυχο. Άφεση αμαρτιών, θεραπεία παθών ψυχής και σώματος και βασιλεία ουρανών. Είναι αυτό ακριβώς που λέει ο Άγιος Ιωάννης της Κλίμακος. Ονόματι Ιησού μάστιζε πολεμίους. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η ευχή δεν είναι κάτι μαγικό. Δηλαδή γίνεται υπό προϋποθέσεις, δεν γίνεται απροϋπόθετα. Και γίνεται υπό δύο βασικές προϋποθέσεις. Πρέπει την ώρα της προσευχής μας να μας διακατέχει αίσθηση αμαρτωλότητος πρώτα απ' όλα και δεύτερον αίσθηση της πανταχού παρουσίας του Θεού. Έλεγε κάτι πολύ όμορφο γέροντας, προσωπικά τον άκουσα, πολύ με συγκίνησε. Έλεγε ότι κάθε φορά που λέμε την ευχή,
του Χριστού. Ο Χριστός έρχεται, μας ευλογεί και μας λέγει «Αφέοντας σου τέκνον οι αμαρτίες σου». Σε κάθε ευχή που λέμε. Πολλές φορές μπορεί να ταλαιπωρούμαστε απολογισμούς. Όμως, ο Θεός αυτό που είναι να κάνει, το κάνει. Άρα και εμείς πρέπει να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Να λέμε δηλαδή την ευχή. Όπου μπορούμε, όσο μπορούμε. Στην εκκλησία, στον δρόμο, στη δουλειά μας, καθώς οδηγούμε στον δρόμο. Εμείς το μόνο που μπορούμε να προσφέρουμε στον Χριστό μας, το θέμα της προσευχής είναι η ποσότητα. Την ποιότητα θα την προσθέσει ο ίδιος ο Χριστός μας, όποτε ο ίδιος κρίνει. Όταν θέλει και όποτε θέλει. Και αν θέλει. Και δεν μας μπαίνει ο λογισμός ότι αφού δεν μπορώ να προσευχηθώ πολλή ώρα, άρα καλύτερα να μην προσευχηθώ καθόλου. Όχι. Ας ορίσουμε στη συνεργασία με το μνηματικό μας ένα μικρό διάστημα, κάποιο χρονικό διάστημα μέσα στην ημέρα, στο οποίο θα λέμε την ευχή, θα εξασκούμε την ευχή. Γιατί λέει ο Άγιος Σάκος Ήρος ότι έχει πολύ μεγάλη δύναμη μια μικρή εργασία που γίνεται για μεγάλο χρονικό διάστημα. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι ένα άλλο πολύ μεγάλο όπλο που έχουμε στη διάθεσή μας σε αυτόν τον αόρατο πόλεμο είναι η σιωπή. Το οποίο εγώ βέβαια την έχω καταχραστεί τώρα πέρα του δέοντος. Αλλά θα πρέπει να πω κάτι ακόμη. Ίσως με ρωτήσουν κάποιοι αδελφοί εδώ ο κόσμος καίγεται. Εδώ ετοιμαζόμαστε για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εδώ ετοιμαζόμαστε για τον ερχομό του Αντιχρίστου. Είμαστε χρόνια της Αποκαλύψεως. Και εσύ μας λες τώρα για τον αόρατο πόλεμο. Ξεχνάμε πολλές φορές ότι πρωταγωνιστής του κόσμου είναι ο Θεός. Ευτυχώς δηλαδή. Ο διάβολος μπορεί να λέγεται κοσμοκράτορας, αλλά παντοκράτορας είναι άλλος. Ο διάβολος είναι απλά ένας κομπάρσος, ο οποίος παίζει το ρόλο του, μάλλον παίζει ό,τι του επιτρέψει ο Θεός να παίξει. Το ότι θα γίνουν αυτά τα γεγονότα που περιγράψαμε, δηλαδή και ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος και τα γεγονότα της Αποκάλυψης θα γίνουν, αφού είναι προφητευμένα. Αλλά το πότε θα γίνουν δεν εξαρτάται από τον διάβολο, ούτε από τα όργανα του διαβόλου που υπάρχουν κατά τόπου στον κόσμο. Το πότε θα αρχίσει η εξέλιξη των γεγονότων αυτών είναι στο χέρι και στην κρίση του Θεού. Και συγκεκριμένα του Χριστού μας.
Αυτό μας παρηγορεί και αυτό μας ενισχύει. Γιατί δυστυχώς πολλές φορές όλοι μας, ακόμη και εμείς οι μοναχοί, φερόμαστε σαν ορφανά παιδιά που δεν έχουν πατέρα. Και όμως έχουμε πατέρα παντοδύναμο, με πολλή αγάπη. Έλεγε ο μακαριστός, ο ιεροκήρυκας, ο κύριος Δημήτρης Παναγόπουλος, το εξής: ο Θεός δεν νικέται από κανέναν. Η αγάπη του Θείου όμως νικέται. Και πώς το δικαιολογούσε αυτό? Έλεγε το εξής: έχετε δει ποτέ να παλεύει ένας παππούς 2 μέτρα με το εγγονάκι του που είναι 2 ετών? Παλεύουν και ξαφνικά γίνεται το θαύμα. Ο παππούς είναι κάτω στο έδαφος, νικημένος από το εγγονάκι του και πανηγυρίζει το εγγονάκι. Έχασε ο παππούς? Όχι. Η αγάπη του παππού έχασε. Αυτό ακριβώς μπορούμε να κάνουμε και εμείς. Δηλαδή, να νικήσουμε την αγάπη του Θεού. Αν θυμηθούμε λίγο τον βίο του Οσίου Βαρσανουθίου, που έζησε, νομίζω, γύρω στον 6ο αιώνα, στην περιοχή της Παλαιστίνης, εκεί που τώρα γίνεται το αιματοκύλισμα, αναφέρθηκε το εξής, ότι εκείνη την εποχή, 6ος αιώνας μετά Χριστό, η ανθρωπότητα είχε φτάσει σε τέτοιο σημείο ανηθικότητας και απομακρύνσης από τον Θεό, που ο Θεός είχε αποφασίσει να καταστρέψει τον κόσμο, δηλαδή να γίνει αποκάλυψη τότε, τα γεγονότα της αποκάλυψης, τον 6ο αιώνα. Όμως οι προσευχές 3 Αγίων ανθρώπων, ενός Αγίου στην Κόρινθο, ενός Αγίου νομίζω στην Αθήνα και ενός Αγίου στα Ιεροσόλυμα, δηλαδή του Αγίου Βαρσανουφίου, η ζωή και η προσοχή αυτών των ανθρώπων μετέστρεψε την απόφαση του Θεού και έδωσε παράταση. Γι' αυτό λοιπόν δεν χρειάζεται να φοβόμαστε υπέρ του δέοντος και να απογοητευόμαστε. Θα καταφύγουμε στην προσευχή με την παράκληση του Θεού να μας δώσει λίγο ακόμη χρόνο μετανοίας. Θα μου πείτε, αυτά είναι 3 Άγιοι, εμείς Άγιοι είμαστε? Όχι. Και μιλάω για τον εαυτό μου, δεν είμαστε Άγιοι. Δεν είμαστε εν ενεργεία Άγιοι. Είμαστε εν δυνάμει Άγιοι. Γιατί? Γιατί και εμείς κάνουμε αυτά που κάνουν οι Άγιοι στη ζωή τους. Δηλαδή τις νηστείες μας, τον εκκλησιασμό μας, την προσευχή μας. Βέβαια απέχουμε παρασάγκας από τους Αγίους, αλλά εμείς ας αγωνιστούμε φιλότιμοι. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους αδελφούς εδώ που διακονούν αυτό το σύνδεσμο και όπως είχα αναφέρει στην αρχή, διακονούν με πολύ αγάπη, με θυσιαστική αγάπη, με μεγάλη υπομονή και βεβαίως με υπακοή στον μακαριστό γέροντά μας. Όχι μόνο το Προεδρείο, ο κύριος Πολύδωρος και ο κύριος Θωμάς, αλλά και όλοι οι αδελφοί που είναι πίσω από τους 2 αυτούς ανθρώπους. Οι οποίοι δηλαδή, χωρίς να αφήνονται κόπου και χρόνου, αφήνουν δουλειές, αφήνουν οικογένειες,
αφήνουν την προσωπική τους ξεκούραση, αφήνουν, αν θέλετε, για τον δικό τους πνευματικό καταρτισμό, για να προσφέρουν βοήθεια πνευματική, στήριξη και ενίσχυση στους αδελφούς. Ο καθένας με τον τρόπο του. Όσο μπορεί και ό,τι μπορεί. Σας ευχαριστώ πολύ.